Το ερωτηματικό. Ένα ερωτηματικό που μας αφορά όλους. Ξεκίνησα να πάω στον δρόμο να γυρνάω και μέσα στην ομίχλη να βρω την Ελληνική και να τη συναντήσω, να βγει να της μιλήσω, το δρόμο να μου δείξει, τα άστρα να ορίσει. Και άμα το θελήσει τον κόσμο να γυρίσει, να αλλάξει η σελίδα, να μπει μια ηλιαχτίδα, την πλάση να κινήσει, να μην πολύ αργήσει και φύγουνε τα χρόνια και έρθουνε τα χιόνια. Την πλάση να κινήσει, να μην πολύ αργήσει, να μην πολύ αργήσει. Την πλάση να κινήσει, να μην πολύ αργήσει.